Γεια σας! Για να αποκτήσω πρόσβαση στα Google Docs, αρκεί να ανοίξω το browser και να πληκτρολογήσω στην αναζήτηση Google Docs. Θα επιλέξω το πρώτο αποτέλεσμα και θα με μεταφέρει σε αυτήν ακριβώς εδώ τη σελίδα. Πάνω αριστερά υπάρχει η επιλογή Create New, με την οποία μπορώ να δημιουργήσω οποιοδήποτε τύπο αρχείου θέλω. Εγώ για χάρη του παραδείγματος θα δημιουργήσω ένα αρχείο document. Στο οποίο μπορώ να γράψω ό,τι εγώ επιθυμώ. Πάνω αριστερά μπορώ να δώσω όνομα στο document. Για παράδειγμα θα το ονομάσω Report. Και πάνω δεξιά, μέσω της επιλογής Share, μπορώ να το μοιραστώ με οποιονδήποτε θέλω. Εδώ θα γράψω το email των ανθρώπων που θέλω να το μοιραστώ. Θα το στείλω σε ένα άλλο mail δικό μου που δημιούργησα για χάρη του παραδείγματος. Και δίπλα εδώ υπάρχει η επιλογή Can Edit και Can View. Can Edit σημαίνει ότι ο άνθρωπος με τον οποίο θα μοιραστώ το document θα μπορέσει να επέμβει και να γράψει και αυτός στο ίδιο document, ενώ Can View θα μπορεί μόνο να βλέπει ό,τι εγώ αλλάζω στο συγκεκριμένο document. Θα το επιλέξω Can Edit. Πάνω βλέπετε ότι έχω επιλέξει Private. Αυτό σημαίνει ότι το document το συγκεκριμένο μπορούν να το δουν μόνο όσοι άνθρωποι έχουν πάρει mail από εμένα. Ωστόσο υπάρχει επιλογή Change, μέσω της οποίας μπορείτε να επιλέξετε όποια από τις δύο επιλογές θέλετε ανάλογα με το πώς σας βολεύει εσάς. Εγώ θα το κρατήσω Private. Save και Share. Μέσω του Share έχει σταλεί mail στο συγκεκριμένο άτομο ότι επιθυμώ να μοιραστώ κάποιο αρχείο μαζί του. Θα μπω στο mail, στο οποίο έστειλα για να μοιραστώ το document. Όπως βλέπετε έχω λάβει ένα mail με όνομα Report. Εμφάνιση. Και εδώ πατώντας το link μεταφέρομαι και εγώ στο χώρο στον οποίο έχει δημιουργήσει αυτός ο οποίος μου έστειλε το mail το document για να μοιραστούμε. Εγώ μπορώ να γράψω οτιδήποτε θέλω και θα φαίνεται και στον άλλον. Επίσης το άλλο άτομο με το οποίο μοιράζομαι το document μπορεί να γράψει ό,τι θέλει και θα φαίνεται σε μένα. Μπορώ επίσης εγώ να σβήσω αυτά που έγραψε ο άλλος, όπως και ο άλλος μπορεί να σβήσει αυτά που έγραψα εγώ. Έτσι μπορούμε και οι δύο να έχουμε πρόσβαση την ίδια στιγμή σε ένα αρχείο. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δημιουργήσουμε ακόμα και από απόσταση οτιδήποτε τύπο αρχείου θέλουμε που χρειάζεται τη συνεργασία δύο ανθρώπων.